οικογένεια έξω με τη σειρά. Όπα, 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 όπα. Γεια σου μπαμπάκο. Γεια σου οικογένεια. Μωρέ, τι χορός είναι αυτός, τι μπρίο, τι τσαχπινιά. Μπαμπάκο, που πάμε και βάλαμε τα καλά μας? Στη Eurovision θα μας πας? Ρε πια Eurovision, θα σας πάω κάπου πολύ καλύτερα. Πού θα μας πας μπαμπάκο? Θα σας πάω στη σχολή οργάνωσης κατασκήνωσης του κλάδου προσκόπων. Και τι θα κάνουμε εκεί μπαμπάκο? Εκεί θα δώσουμε μια υπέροχη παράσταση με το θεία σώμας που θα αφήσει εποχή. Θα έχει και φαΐ μπαμπάκο? Ο νους σου βρε όλο στο φαΐ είναι. Θα έχει φαΐ αλλά και πολλές άλλες εκπλήξεις. Λοιπόν, σας περιμένουμε όλους το Σάββατο 6 Απριλίου στις 9:30 το βράδυ στον Πίβα. Μικρούς, μεγάλους, εκπαιδευταράδες και εκπαιδευόμενους και όσοι άλλοι πιστοί προσέλθετε. Να διασκεδάσετε με τα κατορθώματά μου και την αφεντομουτσουνάρα μου στην παράσταση «Ο Καραγκιόζης Πρόσκοπος». Ρε γλέντια που θα έχουμε. Αβάντι μαέστρο να χορέψουμε μέχρι να πάμε στη σχολή να ξεχάσουμε την πείνα μας. Ρε γλέντια, θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Γεια σας, γεια σας.